Αυτή είναι η Μαδέιρα ή αλλιώς η Χαβάη της Ευρώπης. Ένα νησί γεμάτο καταράκτες, βουνά και απίστευτες θέες. Και σήμερα παρέα μαζί σας θα την εξερευνήσουμε. Έπειτα λοιπόν από ένα ταξίδι 8 ώρων και 4.000 περίπου χιλιόμετρων φτάσαμε στο νησί και το πρώτο πράγμα που κάναμε ήταν να πάμε να νοικιάσουμε το αμάξι μας. Αν έρθετε λοιπόν εδώ στη Μαδέιρα, δεν γίνεται να μην νοικιάσετε ένα αμάξι γιατί το νησί είναι μεγάλο. Έχει δύσκολους δρόμους, αλλά εδώ πέρα έχουμε ένα αυτόματο Skoda Fabia, πολύ καλό. Έλα λίγο και από εδώ να το δείξεις μέσα. Ολοκένουργιο ήταν του 2023 και παιδιά με βόλεψε απίστευτα. Και όσον αφορά την τιμή του, επειδή είναι αυτόματο ήταν λίγο τσιμπημένο, για 6 μέρες 250 ευρώ. Το πρωί της επόμενης μέρας στο νησί του Ρονάλντο, που παρεπιπτόντως έχω κάνει ξεχωριστό βίντεο για αυτό που μπορείτε να βρείτε στην περιγραφή, επισκεφτήκαμε το Monte Palace. Είναι ένας τροπικός παράδεισος πάνω στη Μαδέρα με λίμνες, εξωτικά φυτά και θέα πάνω από το νησί. Ως τώρα δεν έχουμε δει κανέναν Έλληνα στο ταξίδι και δεν αποκλείεται να μην υπάρχει κιόλας εδώ στο νησί άλλος. Γιατί είναι ένα ταξίδι αρκετά ψαγμένο που αξίζει να κάνετε, αλλά δεν... Η Μαδέρα λοιπόν είναι ένα ηφαιστειογενές νησί και γι' αυτό λοιπόν έχει πάνω από 2.000 χιλιόμετρα για πεζοπορίες. Ο πιο συχνός λόγος τουρισμού είναι αυτός εδώ πέρα. Έρχονται, κάνουν πεζοπορίες και κοιτάνε συγκεκριμένα το Ιωβασίλεμα πάνω από τα σύννεφα. Έτσι λοιπόν πήγαμε κι εμείς να κάνουμε μια μικρή πεζοπορία που οδηγούσε σε κάτι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Μαγκές, κάντε subscribe και like τώρα. Έχουμε περπατήσει πάνω από μια ώρα για να σας δείξω κάτι πολύ πολύ όμορφο. Τελικά η πεζοπορία μόνο μικρή δεν ήτανε. Βήμα βήμα το μονοπάτι έμοιαζε ατελείωτο, αλλά ξέραμε πως το τέλος θα αξίζει. Πίσω μου εδώ πέρα έχουμε τον καταράκτη. Μοιάζει πραγματικά με της Ισλανδίας. Δείτε εδώ πόσο ωραία είναι. Έχει πολύ κρύο, πέφτει το νερό πάνω μου. Δεν υπάρχει το μέρος, αλήθεια. Τελευταία στάση της ημέρας, το Fanal Forest. Ένα ιδιαίτερο τοπίο με αγελάδες και αρκετά περίεργα δέντρα. Ωραίο σαν εμπειρία, αλλά το καλύτερο μας περίμενε την επόμενη μέρα τα ξημερώματα. Αυτή τη στιγμή κατευθυνόμαστε προς το Pico de Areiro, το υψηλότερο μέρος εδώ στο νησί. Είναι ο λόγος που έρχονται πολλοί τουρίστες. Είναι μια πεζοπορία που θα παρκάρουμε και θα περπατήσουμε 20 λεπτά για να δούμε τον ήλιο να ανατέλει. Δεν ξέρεις βέβαια αν θα το δεις γιατί μπορεί να έχει και ομίχλη, αλλά πάμε να ρισκάρουμε και να δούμε. Η ώρα είναι 6 το πρωί. Φτάνοντας στο Pico de Areiro, μάγκες, δεν θα πω ψέματα, ήμουνα πτώμα πραγματικά και είχε και αρκετό κόσμο. Αλλά μόλις αντικρίσαμε τη θέα τα ξεχάσαμε όλα. Ήτανε απλά εξωπραγματικό. Σε τυφλώνει λίγο εδώ ο ήλιος, αλλά πραγματικά είναι πανέμορφα. Και τώρα βλέπετε εκεί πέρα στο βάθος να βγαίνει σιγά σιγά ο ήλιος. Είμαστε τυχεροί που δεν έχει ομίχλη. Για να δούμε, θα αφήσω το βίντεο, θα σας κάνω ένα πολύ ωραίο timelapse. Το να δεις την ανατολή του ηλίου πάνω από τα σύννεφα είναι πραγματικά μία από τις εμπειρίες που πρέπει να ζήσεις για να καταλάβεις. Καμία κάμερα δεν μπορεί να αποτυπώσει την πραγματική του ομορφιά. Λοιπόν, μία συμβουλή σε όσους θέλουν να έρθουν. Πάρτε ζεστά ρούχα και πάρτε και γάντια. Είχε πάρα πολύ αέρα, τώρα φεύγουμε ευτυχώς. Είχε πάρα πολύ κρύο. Δεν το περίμενα τόσο πολύ. Στην ερώτηση ως τώρα αν όντως εδώ πέρα μοιάζει με τη Χαβάη, θα έλεγα πως ναι, αλλά πρέπει πρώτα να κάνουμε ένα μπάνιο στη θάλασσα και να δούμε αν τα νερά είναι ωραία. Οπότε ως τώρα δεν θα απαντήσουμε. Σειρά είχε το χωριό Σαντάνα, όπου βρίσκονται κάτι ιδιαίτερα τριγωνικά σπιτάκια με σκεπές από άχυρο. Δεν έχει κάτι άλλο, αλλά είναι ωραίο να το επισκεφτείς για περίπου μία ώρα να το δεις και αυτό. Με το ξημέρωμα της τελευταίας μέρας στο νησί αποφασίσαμε να δούμε κάτι διαφορετικό. Εδώ στη Μαδέιρα οι μπανάνες είναι ένα από τα πιο χαρακτηριστικά προϊόντα. Είναι κυριολεκτικά παντού, οπότε έπρεπε να επισκεφτούμε το Μουσείο της Μπανάνας. Ήρθαμε λοιπόν στο Μουσείο της Μπανάνας. Έξω έχει και μπανανιές και έχει πολλά προϊόντα μπανάνας. Τώρα είμαστε στο βαρετό κομμάτι. Δείξτε εδώ πέρα σου παρακαλώ πώς γίνονται οι μπανάνες. Βγήκαμε στο κήπο που σας έλεγα. Έχει εδώ πέρα μπανάνες κανονικές. Δεν είναι ώριμες. Αλλά δείτε πόσες έχει ένα τέτοιο. Και φανταστείτε ότι υπάρχουν εκατομμύρια σε αυτό το νησί. Λοιπόν, έχουμε παραγγείλει εδώ πέρα μπανανέικα προϊόντα. Δεν ήταν πολύ ακριβά για όσους ρωτάτε.
έκαναν αυτά τα δύο 7 ευρώ. Εντάξει, είναι πολύ ωραίο, αλλά είναι απλά ένα smoothie μπανάνα. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο δηλαδή. Τώρα εδώ πέρα πάμε σε αυτό που θα μ' αρέσει. Banana donuts, θα είναι πολύ καλό αυτό. Αυτό εδώ παίρνει 8 στα 10. Είναι τρομερό και μοιάζει πολύ με το νανού κρέμα όσοι έχετε φάει. Και για το τέλος κρατήσαμε κάτι ξεχωριστό. Όπως σας είχα πει, την παραλία Σεϊχάλ. Με μαύρη άμμο, άγρια φύση και ένα μοναδικό τοπίο. Επειδή ακριβώς είναι ηφαιστειογενές όπως σας είπα προηγουμένως στο νησί, βλέπετε αυτή η παραλία έχει μαύρη άμμος. Όπως και στη Σαντορίνη, έτσι και εδώ πέρα. Η αλήθεια είναι πως το νερό είναι αρκετά κρύο και είδα κιόλας και δελφίνι, δεν σας κάνω πλάκα. Οπότε δεν θα μπω, αλλά είναι πολύ όμορφα εδώ. Μετά τη Σεϊχάλ αφήσαμε το ταξίδι να κυλήσει λίγο πιο χαλαρά. Κάναμε λίγες βόλτες, λίγη πεζοπορία και είδαμε φυσικά κι άλλη φύση. Και κάπως έτσι έκλεισε αυτό το ταξίδι. Μάγκες, κάπου εδώ το ταξίδι έφτασε στο τέλος του. Έχω να σας πω ότι είναι το καλύτερο ταξίδι που έχω κάνει προσωπικά και σας το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Πραγματικά είναι πανέμορφα, έχει φύση, έχει παραλίες, έχει πολύ ωραία πόλη. Είναι γενικά εδώ πέρα ο παράδεισος. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι η Χαβάη της Ευρώπης, αλλά ξέρω ότι εδώ πέρα είναι, αν όχι το ομορφότερο, ένα από τα ομορφότερα μέρη, παύλα νησιά του κόσμου.